Το πρόσωπο. Πάω. Γεια. Γεια σου. Ήθελε λίγο καθάρισμάκι. Πάρε. Τι είναι? Ευχαριστώ. Καλώς, πολύ γουστ. Κάτσε μια στιγμή να σου καθαρίσω και το καθρεφτάκι. Δεν είναι ανάγκη. Μα τι, κατοστάρικο έδωσες. Γιατί δεν μου αρέσει να υποχρεώνω. Σήμερα βλέπω μιλάς, Εδώ κοντά κάθεσαι. Εκεί απέναντι. Τι δουλειά κάνεις? Βοηθάω τον αδερφό μου. Το δικό σου τι δουλειά κάνει? Κάθεται. Κατάλαβες τώρα γιατί δεν μιλούσα τις προάλλες? Για να μην ακούτε τις κρυάδες. Έλα, εντάξει, ξέχασε το, δεν θα το ξανακάνω. Μιλάς σαν να είσαι σίγουρος ότι θα ξαναβρεθούν. Αφού έρχεσαι εκεί, αφού γουστ. Σήμερα ήταν η τελευταία φορά. Η κυρία που μου κάνει γερμανικά φεύγει. Δηλαδή θα σε χάσουμε? Θέλεις πολύ να με ξαναδείς? Σαν τρελός. Πώς σε λέμε? Αλέξη. Εσένα? Σοφία. Άκου λοιπόν, Αλέξη. Όταν επιθυμούμε πραγματικά να δούμε έναν άνθρωπο, ποτέ δεν τον χάνουμε. Κάπου θα ξαναβρεθούμε. Γεια. Όχι, τι θα πει γεια. Σοφία!